Σε κόκκινο συναγερμό, οι πυροσβεστικές δυνάμεις και όλες οι αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους από φωτιά που ξέσπασε νωρίς το πρωί σε αποθήκη εναλλακτικών καυσίμων στο Βασιλικό, η οποία μάλιστα απείλησε άμεσα παρακείμενα υποστατικά. Άμεσα στο σημείο έσπευσαν πυροσβεστικές δυνάμεις τόσο από την ΕΜΑΚ όσο και από πυροσβεστικούς σταθμούς της Λεμεσού. Οι μαύροι καπνοί σκέπασαν ολόκληρη την περιοχή τόσο του Βασιλικού όσο και των γύρω κοινοτήτων μέχρι ακόμη και τη Λάρνακα. Καταφέραμε περίπου μία ώρα μετά να περιορίσουν οι πυρκαγιά στον χώρο τον οποίο εκδηλώθηκε, χωρίς να επεκταθεί σε γειτονικά υποστατικά τα οποία κινδύνευαν άμεσα, θα μπορούσα να πω, εντός του τσιμεντοποιείου. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, όπως σας έχω ήδη αναφέρει αμέσως προηγούμενα, η πυρκαγιά είναι υπό πλήρη έλεγχο. Λόγω των πυκνών καπνών αλλά και του φόβου επέκτασης της πυρκαγιάς σε παρακείμενα υποστατικά, ενεργοποιήθηκαν σχέδια δράσης με τη συμμετοχή όλων των αρμόδιων υπηρεσιών του κράτους. Όπως διαπιστώθηκε, η φωτιά ξέσπασε εντός της αποθήκης, την οποία φυλάγονταν σακιά με σκόνη πολυουρεθάνης. Εμείς, στη βάση των σχεδίων δράσης, είχαμε ενεργοποιήσει όλες τις αρμόδιες κρατικές υπηρεσίες. Και η Υπηρεσία Περιβάλλοντος και η Γραφείο Περιθώριος Εργασίας και την Πολιτική Άμυνα για να εκδώσει ανακοίνωση και επαφή με τη μετεωρολογία για να δούμε πού κατευθυνούν ο καπνός. Αντιλαμβάνεστε ότι τέτοιες περιπτώσεις υπάρχουν δυνητικοί κίνδυνοι και έπρεπε να καλύψουμε όλες τις προεκτάσεις. Τα αίτια πρόκλησης της πυρκαγιάς παραμένουν μέχρι στιγμής άγνωστα και θα διερευνηθούν τις επόμενες ώρες όταν το επιτρέψουν οι συνθήκες. Η διερεύνηση θα γίνει και στη βάση των πληροφοριών ή οποιοδήποτε εργασιών γίνοντας στον χώρο και οποιαδήποτε ευρήματα πιθανόν να βρούμε ενός πυροσβεστικού στη σκηνή. Υπάρχουν κάποιες πληροφορίες τις οποίες θα επεξεργαστούμε στο πλαίσιο της ευρύτερης διερεύνησης. Έξω φρενών ο κοινοτάρχης ψεματισμένου και πρόεδρος της Ένωσης Κοινοτήτων Λάρνακας, ο οποίος με δηλώσεις του εκφράζει φόβους για την ασφάλεια και την υγεία των κατοίκων της περιοχής, τονίζοντας μάλιστα πως συχνά οι κάτοικοι γίνονται μάρτυρες τέτοιων περιστατικών. Δυστυχώς επαληθεύονται ακόμα μια φορά οι φοβίες μας και οι ανησυχίες μας για την ασφάλεια και την υγεία μας. Αυτό το περιστατικό που συνέβη και σήμερα δεν είναι το πρώτο. Είναι πολλωστή φορά που έχει συμβεί. Πολύ πρόσφατα είχαμε το ίδιο περιστατικό. Το υλικό αυτό είναι εκτεθειμένο, δεν ξέρουμε πώς πρέπει να φυλάξετε. Εμείς βλέπουμε ότι κάθε λίγο και λιγάκι θα πάρει φωτιά και γεμίζει η περιοχή μας με καύσιμο, καυσαέριο κλπ. Είναι κάτι που εμείς διαφωνούμε κάθετα. Το θέμα, σύμφωνα με τον κύριο Παπαχρήστου, συζητήθηκε μόλις πριν από λίγες μέρες σε σύσκεψη που είχαν οι κοινοτάρχες της περιοχής με τους υπουργούς εσωτερικών, εμπορίου και γεωργίας, από τους οποίους έλαβαν διαβεβαιώσεις οι οποίες δεν επαληθεύτηκαν.